Τι ωραίες κουβέντες. Ο δρόμος προς τις ευρωεκλογές. Εδώ στο στούντιο του Action 24 απολαμβάνουμε 2 με 3 αυτή την έκτακτη επαφή που έχουμε με τους υποψηφίους βουλευτές από όποιο κόμμα και να προέρχονται. Απολαμβάνουμε αυτή την πολύ ωραία επικοινωνία. Τους ακούμε καταρχήν για τις θέσεις τις δικές τους, θέσεις οι οποίες θα χρειαστεί να εκφραστούν με κάποιο τρόπο από τη δουλειά που θα κάνουν στο Ευρωκοινοβούλιο, αν και εφόσον τους εκλέξει ο ελληνικός λαός, και βεβαίως για τα ζητήματα που απασχολούν τους κομματικούς συνδυασμούς που συμμετέχουν οι ίδιοι, κομματικοί συνδυασμοί που πολλές φορές θα λέγαμε συγκρούονται, αλλά εκεί εσωτερικά θα πρέπει να υπάρχει μία σημαία. Η σημαία της Εθνικής Ελλάδος, και τα εθνικά θέματα είναι αυτά τα οποία θα πρωτοστατήσουν από τους 21 εκλεγμένους βουλευτές το βράδυ της 9ης Ιουνίου, που θα τους έχουμε αποστείλει εμείς με τη δική μας μπουφεκιά, με τη δημοκρατική μας ψήφο. Λοιπόν, πάμε να γνωριστούμε. Το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Πολλά χρόνια εδώ ο Νίκος Στέφος, συνάδελφος, δημοσιογράφος, υποψήφιος ευρωβουλευτής με τη Νέα Δημοκρατία. Πώς το έκανες αυτό το βήμα? Τι πώς το έκανα? Εύκολο ή δύσκολο? Γιατί άλλοι πώς το κάνανε? Σωστό. Γιατί πώς το κάνανε? Πολλοί δημοσιογράφοι. Πολλοί δημοσιογράφοι, αλλά όχι μόνο σε εμάς. Νομίζω και σε άλλα κόμματα. Και σε άλλα κόμματα. Ναι. Πάνω στη δημοσιογράφη, νομίζω, και εμείς με τον τρόπο μας, από την άλλη πλευρά, ασκούμε πολιτική. Δεν κάνουμε πολιτική? Γιατί κάνουμε πολιτική? Ενώ ασχολούμαστε. Είναι συνδικαλιστικό το θέμα. Πάμε το δούμε λιγάκι. Πάμε συντεχνιακά βέβαια. Ναι, ναι. Αλλά κάνουμε πολιτική με την έννοια. Καλύπτουμε τα γεγονότα, τα σχολιάζουμε τα γεγονότα, σωστά. Μιλάμε με πολιτικούς, γνωρίζουμε την πολιτική, κάνουμε. Αν θες πολιτικές αναλύσεις, βεβαίως κάνουμε πολιτική. Ωραία το βάζει ο Νίκος Στέφος ως πιο έμπειρος. Θα το συζητήσουμε και αυτό αργότερα αν έχουμε χρόνο. Ο κύριος Σταύρος Πετράκης από το ΠΑΣΟΚ. Να είστε καλά, κύριε Πετράκη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ μαζί μας. Από ποιο χώρο προέρχεστε, κύριε Πετράκη? Εγώ είμαι δάσκαλος. Ανήκω σε μια επαγγελματική ομάδα που δεν είναι συνηθισμένο να συμμετέχει σε τέτοιες διαδικασίες. Παρ' όλα αυτά. Είναι συνδικαλιστής ο κύριος Πετράκης, έτσι? Είμαι αντιπρόεδρος της Δασκαλικής Ομοσπονδίας Ελλάδος. Και να που τα λέμε και με αυτήν την ιδιότητα. Και οι συνδικαλιστές κάνουν πολιτική. Πολιτική κάνουν και άλλοι κάνουν πολιτική. Λοιπόν, πάρα πολύ. Από το Κομμουνιστικό Κόμμα, ο κύριος Ανέστης Τσουκαράκης. Κύριε Τσουκαράκη, καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Εσείς από ποιο χώρο μας έρχεστε? Ακούστε τώρα. Κάμερα στον κύριο Τσουκαράκη, παρακαλώ. Πάμε. Ήμουνα 35 χρόνια σε ένοπλες δυνάμεις, αποστρατεύτηκα το 2021, μάλλον με αποστράτευσε η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας το 2021 με το βαθμό του συνταγματάρχη. Γιατί και εγώ από το 2005 μέχρι το 2021 που αποστρατεύτηκα ήμουν πρόεδρος της Πανελλαδικής Ομοσπονδίας Ενώσεων Στρατιωτικών, συνδικαλιστής. Και προσπαθούσα να αναδείξω λοιπόν τα προβλήματα, τα αιτήματα και να βρούμε λύσεις για τα προβλήματα των στρατιωτικών. Γιατί και στρατιωτικοί. Ήσασταν εν ενεργεία μέλος του Κομμουνιστικού Κόμματος όσο ήσασταν στο στρατό? Όχι, νομίζω. Όχι, έτσι. Όχι. Η επιλογή, αλλά μετά εκφραστήκατε ελεύθερα. Η επιλογή να συμπορευτώ με το Κομμουνιστικό Κόμμα ήταν συνειδητή επιλογή, γιατί είδα ότι από όλα τα κόμματα ουσιαστικά μόνο το ΚΚΕ ήταν αυτό που έλεγε αλήθειες. Έλεγε αλήθειες και ήταν πάντα δίπλα μας και στον δρόμο, γιατί κάναμε μαζικές κινητοποιήσεις. Ναι. Θυμάμαι το 2013 είχαμε κάνει μια μαζικότατη μαχητική κινητοποίηση για την ανατροπή των μισθολογίων, γιατί τότε το 2013, το θυμάστε έτσι, που ήταν. Πέσαν οι περικοπές σε όλα τα. Ήσασταν τόσα χρόνια στο στρατό και εγώ τώρα θα πιπεριάσω τη συζήτηση. Μ' αρέσει. Λοιπόν, εκτός του ΝΑΤΟ. Αλάτι και πιπέρι. Είστε εκτός του ΝΑΤΟ? Εκτός του ΝΑΤΟ. Καλά, ο μισός οπλισμός μας και παραπάνω, το 80% των όπλων μας είναι όπλα του ΝΑΤΟ. Λέτε ένας πρώην στρατιωτικός εκτός από το ΝΑΤΟ? Έχουμε δυνατότητα να παράγουμε όπλα μόνοι μας? Ναι, ξέρετε... Μισό λεπτό. Να κρατήσουμε τα σύνορά μας μόνοι μας τη στιγμή που έχουμε δίπλα μας νατοικές χώρες όπως η Τουρκία, που θέλουν να μας τη γαλάζια πατρίδα να την κάνουν δικιά τους? Εγώ ορκίστηκα να υπηρετήσω την ελληνική σημαία. Ναι. Οι συνάδελφοι, οι άντρες το ξέρουν, μέχρι της τελευταίας ρανίδος του αίματός μας. Αυτό δεν λέγαμε? Την ελληνική σημαία. Σωστά. Η φρεγάτα Ύδρα λοιπόν 26 Φλεβάρι του Τουνού, 10 η ώρα το βράδυ, σάλπιξε και έφυγε τίγκα με τις ευρωπαϊκές σημαίες επάνω. Αυτοί οι συνάδελφοι δεν πήγαν να υποστηρίξουν έναν πολεμοκάπικο μηχανισμό όπως είναι το ΝΑΤΟ και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Πάνε να υποστηρίξουν τα ελληνικά συμφέροντα και να δώσουμε όντως το αίμα μας μέχρι την τελευταία ρανίδα για τα ελληνικά, τα εθνικά συμφέροντα του λαού μας. Και όχι του ΝΑΤΟ, της Ευρώπης και της Αμερικής. Και η κυρία Μιλία Κακαβάνη από τους Δημοκράτες. Να είστε καλά, ευχαριστούμε που είστε εδώ μαζί μας. Εσείς, κυρία Κακαβάνη, από πού προέρχεστε? Για πείτε μας. Έτσι γνωριζόμαστε τώρα όλοι σιγά-σιγά. Ωραία, θα σας κοιτάζω, δεν θα κοιτάζω την κάμερα. Ελάτε. Έτσι, το προτιμώ. Ελάτε. Δεν θα με βλέπουν βέβαια πολλοί θεατές. Εγώ λοιπόν προέρχομαι από το χώρο των επιχειρήσεων, είμαι marketeer, είμαι οικονομολόγος και life coach. Μπράβο, εξαιρετικά. Και πώς σας φαίνεται, ας πιάσουμε λίγο τη νέα γενιά που μπήκε μέσα στο τραπέζι μας αυτό, πώς σας φαίνεται? Ευχαριστώ για το κομπλιμέντο. Και εγώ ευχαριστώ. Νέα γενιά, δηλαδή, πες μου μόνο πότε είναι τα γενέθλιά σου να φέρω λουλούδια, τούρτες. Όχι και τόσο. Και πώς σας φαίνεται τώρα που κάνετε ένα πρώτο βήμα στην πολιτική από το χώρο
που διαμόρφωνε, και αυτοί διαμορφώνουν και οι μαρκετινίστες, την πολιτική. Ελάτε να σας ακούσουμε. Αρχικά, εμένα και οι γονείς μου ήταν άνθρωποι που ασχολούνταν πάντα με τα κοινά, και η αδερφή μου έχει κατέβει υποψήφια βουλευτής, ναι, και ο αδερφός μου έχει εργαστεί κοντά σε πολιτικούς. Με ποιο κόμμα η αδελφή? Με το Πασόκ. Με το Πασόκ. Το 2007 ήταν. Ναι, δεν ήμασταν όλοι Πασόκ, αλλά τέλος πάντων. Ελάτε. Που λέμε όλοι Πασόκ ήμασταν, δεν ήμασταν όλοι Πασόκ. Ναι. Είναι σημαντικό όμως, ναι, να είμαστε, εμείς πιστεύουμε και εγώ πιστεύω, είναι κανείς σημαντικό λοιπόν, είτε είναι Πασόκ είτε όχι, να είναι στο κέντρο και στην κοινή λογική. Πάμε να ξεκινήσουμε την κουβέντα μας. Λοιπόν, η κουβέντα μας έχει πάρα πολλά θέματα που μας έρχονται από τη διεθνή επικαιρότητα και βεβαίως τη χώρα μας σήμερα ο Κυριάκος Μητσοτάκης, Νίκο Στέφο, απάντησε και εντός και εκτός συνόρων για το θέμα των Σκοπίων. Τα πρωτόκολλα δεν τα τρέξαμε όλο αυτό το διάστημα, παρά το γεγονός ότι με την Συμφωνία των Πρεσπών μας πιέζει τώρα ο ΣΥΡΙΖΑ που τα έβρε στη Βουλή και το θεωρεί παράλογο ο ίδιος. Δεν τα τρέξαμε γιατί σκεφτόμασταν αυτό που έχει γίνει δίπλα. Γιατί δεν τα τρέξει η Ελλάδα, γιατί σας κατηγορεί ο ΣΥΡΙΖΑ ότι δεν προχωρήσετε εσείς στη συμφωνία με αποτέλεσμα να έχουμε φτάσει σε αντίξοδο? Κυρία, πώς τη λένε αυτή, ειλικρινά σας το λέω, δεν το κάνω ούτε δίθεν ούτε από Σιλιάνοφσκα. Δεν μπορώ να συγκρατήσω το όνομά της. Τέλος πάντων. Η κυρία λοιπόν Σιλιάνοφσκα, αν είχαμε κυρώσει τα πρωτόκολλα, δεν επρόκειτο να βγει και να πει ότι εγώ είμαι πρόεδρος της Βόρειας Μακεδονίας. Μην ξαπατώμαστε και μην γελιόμαστε. Το ΒΜΡΟ είναι ένα άκρως εθνικιστικό κόμμα. Ναι. Ξέρω τι θα πει ο ΣΥΡΙΖΑ, ότι είναι στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα κλπ. Μπορούμε να απαντήσουμε, να το συζητήσουμε αυτό το θέμα. Όμως η κυρία Σιλιάνοφσκα και το ΒΜΡΟ πάντα ήταν ένα ακραία εθνικιστικό κόμμα, το οποίο έλεγε ότι δεν υπάρχει Βόρεια ή Νότια Μακεδονία, υπάρχει η Μακεδονία, υπάρχει το μακεδονικό έθνος, η μακεδονική ταυτότητα, η μακεδονική σημαία κλπ. Αυτά λοιπόν, λέει η Συμφωνία των Πρεσπών. Αυτά λέει εκτός από το όνομα. Βεβαίως. Ναι. Αυτό ήταν και αχίλιος άλλωστε πτέρνα της Συμφωνίας των Πρεσπών, για την οποία εμείς είχαμε τότε εκφράσει την αντίθεσή μας και στη Βουλή. Είχαμε καταψηφίσει τη Συμφωνία των Πρεσπών, δηλώνοντας όμως ο Κυριάκος Μητσοτάκης από το βήμα της Βουλής, και αυτό είναι επίσημα καταγεγραμμένο, ότι βεβαίως εάν η Νέα Δημοκρατία, και όπως έγινε μετά με τις εκλογές του 19, κερδίσει τις εκλογές, θα τηρήσει τη συμφωνία. Γιατί η ελληνική δημοκρατία, το κράτος μας, έχει συνέχεια. Και ρωτούν, συγγνώμη, εγώ θα κάνω λιγάκι την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί δεν φέρατε τα πρωτόκολλα? Δεν φέραμε τα πρωτόκολλα γιατί είχαμε διαπιστώσει και οι προηγούμενοι είχαμε διαπιστώσει. Όχι. Δεν ετηρεί το πλήρως η συμφωνία. Με συγχωρείς, εδώ θα διαφωνήσω και θα πω το εξής. Ότι υπήρχαν κάποιες προϋποθέσεις και κάποιοι όροι σε αυτή λοιπόν τη συμφωνία. Συμφωνία με την οποία εμείς ήμασταν αντίθετοι. Ότι θα έπρεπε και η άλλη πλευρά να τηρήσει κάποιες δεσμεύσεις και υποχρεώσεις. Αλλαγή στα βιβλία τα οποία διδάσκονταν στα σχολεία και διάφορες άλλες υποχρεώσεις. Αυτές λοιπόν τις δεσμεύσεις και υποχρεώσεις. Πινακίδες στα αυτοκίνητα να φύγουν. Είχα διαπιστώσει ότι είχαν αρχίσει να αλλάζουν. Ναι, τα αγάλματα και όλο αυτό το Hollywood το οποίο είχε στηθεί στην πρωτεύουσα της γειτονικής χώρας, στα Σκόπια. Αυτά όλα καθυστερούσαν. Δεν τηρούνταν. Λοιπόν, βλέπαμε λοιπόν ότι η άλλη πλευρά δεν ήταν συνεπής στις υποχρεώσεις της και ήταν απόλυτα λογικό και εμείς να καθυστερούμε την υπογραφή των πρωτοκόλων τα οποία προβλέπουν από τη συμφωνία. Ναι. Μήπως δεν έγινε γι' αυτό, μήπως έγινε γιατί φοβόσασταν την άνοδο των δεξιών κομμάτων στα δεξιά της Νέας Δημοκρατίας, τα οποία έχουν φουντώσει στη Βόρεια Ελλάδα. Συγγνώμη, έχεις επισκεφθεί Μακεδονία, Νίκο Στέφο, και το βλέπεις. Και βλέπεις ότι είναι πάρα πολύ ψηλά τα κόμματα τα οποία γι' αυτό πηγαίνει και ο Κυριάκος Μητσοτάκης σήμερα το απόγευμα θα είναι εκεί. Έτσι. Σε Πέλα, η Μαθία και Πιερία. Έτσι. Όχι, δεν ήταν αυτός ο λόγος. Αυτό θα μου επιτρέψεις να σου πω, επειδή όπως είπες και εσύ προηγουμένως, κάνω χρόνια πολιτικό ρεπορτάζ. Ήταν ένα παραπολιτικό κουτσομπολιό το οποίο ευνοούσε και αν θέλεις και το υπέθαλτε και η αντιπολίτευση. Γιατί δεν φέρετε τα πρωτόκολλα, φέρετε τα πρωτόκολλα. Υπήρχε μια πρεμούρα. Φέρετε τα πρωτόκολλα. Η άλλη πλευρά δεν τηρούσε τις δεσμεύσεις και τις υποχρεώσεις της. Εμείς έπρεπε να φέρουμε τα πρωτόκολλα. Λοιπόν, περιμέναμε και η άλλη πλευρά να τηρήσει τις δεσμεύσεις της. Δεν τις τήρησε και τελικά βγαίνει η κυρία Σιλιάνοφσκα, αν τη λέω σωστά, και λέει: ξέρετε, εγώ ορκίζομαι γιατί είμαι πρόεδρος της Μακεδονίας. Όταν λοιπόν η Συμφωνία των Πρεσπών λέει ότι υπάρχει μακεδονικό έθνος, υπάρχει μακεδονική ταυτότητα, μακεδονική γλώσσα και αναγνωρίζεται από την Ελλάδα, βγαίνει λοιπόν η κυρία και λέει: αφού υπάρχουν όλα αυτά και εγώ είμαι πρόεδρος της Μακεδονίας. Τώρα, το να βγαίναμε εμείς να σπεύσουμε τώρα, μετά από αυτή τη δήλωση της κυρίας αυτής, να βγούμε και να πούμε: όχι, εμείς θα τηρήσουμε τη συμφωνία, εμείς είμαστε τα καλά παιδιά. Συγγνώμη, δεν είμαστε τα καλά παιδιά, θα μας πάρουν και για κορόιδα, για να μην πω τίποτα άλλο, και υπάρχει και το Εσουρού. Λοιπόν, ελάτε κύριε Πετράκη.
Εμείς πιστεύουμε ότι ως χώρα οφείλουμε να έχουμε σχέσεις καλής γειτονίας. Ναι. Ιδιαίτερα σε αυτό το ρευστό γεωπολιτικό σκηνικό, αυτό γίνεται επιτακτική ανάγκη. Ο χώρος των Δυτικών... Και εσείς είχατε διαφωνήσει όμως και το Πασόκ είχε διαφωνήσει. Ο χώρος των Δυτικών Βαλκανίων είναι ένας χώρος που η Ελλάδα θα πρέπει να τον αξιοποιήσει με παρεμβάσεις οι οποίες θα προστατεύουν ασφαλώς τα εθνικά μας συμφέροντα, αλλά θα κάνουν και ανοίγματα στις τοπικές κοινωνίες και σε λαούς με τους οποίους συνδεόμαστε πάρα πολλά χρόνια με σχέσεις φιλίας, εμπιστοσύνης και συμμαχικές σχέσεις ακόμα. Ως κόμμα είχαμε καταψηφίσει την συμφωνία. Βέβαια δεν είχαμε πάει ως κόμμα της αντιπολίτευσης, ούτε είχαμε υποσχεθεί σε κάποιον ότι αν γίνουμε εξουσία με ένα νόμο και ένα άρθρο θα καταργήσουμε τη συμφωνία, ούτε είχαμε πάει σε ζάπια εξωτερικής. Δεν το είχε πει αυτό η Νέα Δημοκρατία, δεν το είχε πει αυτό. Όχι, λέω τώρα. Σε αντιπαράθεση με άλλες λογικές. Ναι. Είχαμε μια υπεύθυνη στάση, προφανώς και εκφράσαμε την αντίθεσή μας, είχαμε τις επιφυλάξεις μας, αλλά προφανώς αντιλαμβανόμαστε ότι υπάρχει συνέχεια στην πολιτική μιας χώρας και στη βάση αυτής της λογικής θα πρέπει σε ένα κλίμα σοβαρότητας και συνένεσης, υπευθυνότητας και το οποίο θα βλέπει τι γίνεται στην πραγματικότητα, θα έχει τις απαραίτητες συμφωνίες και συμμαχίες συνάψει με τον ευρωπαϊκό παράγοντα, να προσπαθήσει να δώσει μια λύση η οποία δεν θα δημιουργήσει οξύτητες του παρελθόντος. Ναι. Κανένα δεν ευνοούν τέτοιου είδους λογικές και εμείς πιστεύουμε ότι με μια σοβαρή πολιτική η οποία θα πρέπει να έχει συμφωνηθεί. Και κοιτάξτε τώρα, συζητάμε σε τηλεοπτικά παράθυρα την εξωτερική πολιτική, ενώ θα πρέπει να ήταν μια εθνική υπόθεση και να υπάρχει. Ξέρετε κάτι, αυτό που συζητάμε τώρα, αν θα σας κάνει την τιμή ο ελληνικός λαός και σας εκλέξει και βρεθείτε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, θα χρειαστεί να σηκώσετε το χέρι σας στην έκθεση προόδου της Βόρειας Μακεδονίας και να πείτε ναι, δεχόμαστε να μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση ή όχι. Το ξέρετε αυτό. Ασφαλώς. Ασφαλώς. Άρα είναι πολύ σοβαρό το θέμα. Πολύ σοβαρό το θέμα. Υπάρχει και το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, το οποίο κανένας μας δεν λαμβάνει υπόψη του. Πάλι εσείς αργότερα. Υπάρχει πιθανότητα να καταδικαστεί η Βόρεια Μακεδονία ακριβώς γιατί δεν τηρεί τη Συμφωνία των Πρεσπών. Αυτό το παράγοντα που θα πρέπει να το λάβουμε υπόψη. Κύριε Τσουκαράκη, για το ίδιο θέμα, να σας ακούσουμε τη θέση του Κομμουνιστικού Κόμματος. Η αναφορά της νέας Προέδρου επιβεβαιώνει ουσιαστικά τις εκτιμήσεις του ΚΚΕ από το καλοκαίρι του 2008, που έλεγε ότι όλο αυτό, αυτή η συμφωνία ουσιαστικά δεν έρχεται να λύσει τα προβλήματα των δύο κρατών, αλλά είναι το ειστήριο για να ενταχθεί η χώρα στο ΝΑΤΟ. Και αυτό έγινε. Σε έναν μηχανισμό, σε ένα πολεμικά μηχανισμό, όπως το λέμε εμείς, που είναι ο βασικός παράγοντας έτσι κι αλλιώς αποσταθεροποίηση των Βαλκανίων και τροφοδότησε ενός εθνικισμού στα ίδια τα Βαλκάνια. Θυμόμαστε πάρα πολύ καλά τι έγινε με το διαμελισμό της Ιουγκοσλαβίας το 1999. Ήδη η χώρα μας προς τιμή της αντέδρασε τότε, έτσι, όλες τις παρατάξεις. Έστειλε αντιτορπιλικό, αν θυμάστε καλά, το αντιτορπιλικό Θεμιστοκλής. Αν αυτό είναι αντίδραση... Ούτε για το Θεαθήνε δεν συμμετείχε σε επιχειρήσεις. Κάτω από την πίεση του κόσμου, το αντιτορπιλικό κράτησε καλή στάση. Αλλά ως χώρα ενεπλάκη, γιατί δεν μπορούσε να κάνει και διαφορετικά. Έστειλε αντιτορπιλικό, σας είπα, το 1999. Έστειλε αντιτορπιλικό. Ούτε αεροδρόμια ανοίξαμε, ούτε ένα αέριο χώρο ανοίξαμε. Τα ξέρετε, ήσασταν στο στρατό. Δεν χρειάζεται να τα πούμε τώρα πάλι αυτά. Θα τα πούμε παρακάτω, τουλάχιστον σε αυτές τις δύο. Όσον αφορά την Ιουγκοσλαβία, επειδή είναι νοπό. Όσον αφορά λοιπόν τη Ιουγκοσλαβία, αυτός ήταν ο βασικός στόχος. Να ενταχθεί στο ΝΑΤΟ και έγινε. Μετά τη συμφωνία και μάλιστα τόσο πολύ ήταν η επίσπευση του ΝΑΤΟ και στις δύο χώρες, έλα υπογράψτε το να τελειώνουμε. Τι είπανε, την επόμενη μέρα με το που θα υπογράψετε, χωρίς μέσα να υπάρχουν, μάλλον να σβήνουν οποιαδήποτε αλυτρωτική διάθεση ή μακεδονική ταυτότητα, τι είπανε, φτιάξτε γρήγορα, υπογράψτε τη συμφωνία και στείλτε μου επιστολή για την γρήγορη ένταξη στο ΝΑΤΟ. Αυτός ήταν το στόχος. Ναι. Και κανένα από τα κόμματα δεν λέει ότι πίσω από αυτή τη συμφωνία είναι αυτός ο μηχανισμός που λέγεται ΝΑΤΟ. Τα κομμουνιστικά κόμματα, αν σας κάνει την τιμή ο λαός και σας εκλέξει εσάς, κύριε Τσουκαράκη, και την ομάδα την Ευρωκοινοβουλευτικού Κομμουνιστικού Κόμματος, και έρθει η έκθεση προόδου σε εσάς, θα πείτε ναι στο να ενταχθεί η Βόρεια Μακεδονία στην Ευρώπη ή όχι? Πρέπει να μας το ξεκαθαρίσετε αυτό. Οι λαοί αποφασίζουν, οι λαοί μεταξύ τους αποφασίζουν για το μέλλον τους. Γιατί έχουμε πάντα τη συνήθεια να έχουμε αφεντάδες πάνω από το κεφάλι μας, δεν μπορούμε να καταλάβουμε. Το ΝΑΤΟ, η Ευρωπαϊκή Ένωση, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Αφού συμμετέχετε, δεν συμμετάσχετε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εμείς λέμε λοιπόν ξεκάθαρα, και ως στρατιωτικός το λέω ξεκάθαρα, έξω από Ευρωπαϊκή Ένωση, έξω από το ΝΑΤΟ. Δεν χρειαζόμαστε ως λαός. Δεν έχουμε να χωρίσουμε απολύτως τίποτα με τους άλλους λαούς, τους γειτονικούς και τους λαούς όλου του κόσμου. Δεν χρειαζόμαστε λοιπόν τις ηγεσίες. Αυτή τη στιγμή όλα όσα συμβαίνουν και με την Τουρκία είναι αστικές κυβερνήσεις αστικών κρατών που ουσιαστικά τι εξυπηρετούν? Τις αστικές τάξεις των κρατών αυτών.
το κεφάλαιο. Ναι. Οι αστικές κυβερνήσεις λοιπόν προσπαθούν να εξυπηρετήσουν τα συμφέροντα του κεφαλαίου και όχι των λαών. Εμείς ως λαός δεν έχουμε να χωρίσουμε, επαναλαμβάνουμε, κανέναν λαό τίποτα. Μπορούμε να καρποθούμε τον πλούτο που οι λαοί πραγματικά παράγουμε και όχι το κεφάλαιο σε βάρος των λαών. Άρα, οποιαδήποτε λύση μπορεί να δουν από τους ίδιους τους λαούς χωρίς αφεντάδες. Δεν χρειαζόμαστε αφεντάδες. Το κρατάμε, κυρία Κακαβάνη. Ελάτε να σας ακούσουμε για το θέμα των Σκοπιών. Ο πρόεδρος μας. Συγγνώμη, της Βόρειας Μακεδονίας. Ο πρόεδρος μας, ο Ανδρέας Λοβέρδος, την περίοδο της συμφωνίας των Πρεσπών είχε αντιταχθεί και νομίζω ότι αυτό είναι ξεκάθαρο για όλους. Άρα η θέση των Δημοκρατών πάνω σε αυτό το κομμάτι μέσω του Προέδρου της είναι, πιστεύω, σαφής. Από εκεί και πέρα, αυτό που χρειάζεται κανείς να αναλογιστεί, εφόσον όπως και εσείς είπατε ότι αυτή τη στιγμή μιλάμε για ευρωεκλογές, είναι ότι βλέπουμε κράτη γύρω μας να έχουν συμπεριφορές όπως αυτές αυτού του κρατηδίου, ας το ονομάσουμε έτσι, Βόρειο Μακεδονία, οι οποίες είναι οι ίδιοι που δεν είναι, γιατί μας ρωτάτε αν θα ψηφίσουμε ή όχι για να μπουν. Για μένα το πιο σημαντικό, μέσα από τις πιέσεις που οφείλουμε να ασκούμε και τη δουλειά μας που οφείλουμε να κάνουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι ακριβώς να αναδεικνύουμε αυτές τις απαράδεκτες συμπεριφορές αυτών των κρατών, ώστε να μην μπορεί καν να φτάσει το θέμα εάν θα μπει ή όχι. Δηλαδή, είπατε να αναδεικνύουμε σε ευρωπαϊκό επίπεδο, θα αναδείξετε και τη συμπεριφορά της γειτονικής, της Βόρειας Μακεδονίας, Αλβανίας απέναντι στους Έλληνες της Χιμάρας, όπως του Φρέντ Μπελέρη και τη φυλάκισή του. Θα συνταχθείτε με τη Νέα Δημοκρατία? Αυτό είναι ένα θέμα, νομίζω, που είναι ένα εσωτερικό αυτή τη στιγμή. Δεν έχουμε, είναι ένα εσωτερικό θέμα της Νέας Δημοκρατίας και δεν έχω να σχολιάσω. Εσωτερικό θέμα, η ιστορία των Ελλήνων της Χιμάρας. Αυτή τη στιγμή έχει γίνει θέμα γιατί έχει μπει υποψήφιος ευρωβουλευτής. Ναι. Οπότε ας το κλείσουμε αυτό, να τελειώσουμε λίγο και θα επανέλθουμε. Ευρωπαϊκό θα γίνει όμως. Θα γίνει ευρωπαϊκό αν εκλεγεί ευρωβουλευτής. Δεν θα είναι απλά ελληνικό. Με συγχωρείτε για την παρέμβαση, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Σε 20 ημέρες μπορεί να γίνει ευρωπαϊκό. Γι' αυτό σας ρώτησα. Ελάτε, κύριε Κακαβάνη, ολοκληρώστε. Εντάξει, ο κύριος Στέφος είναι πολύ έμπειρος στην τηλεόραση και το να κάθεστε δίπλα σου είναι μεγάλο σχολείο, αλλά θα προτιμούσα να μην με ξαναδιακόψετε. Ελάτε, ολοκληρώστε. Μη φοβάστε, μιλήστε ελεύθερα. Όχι, ελεύθερα θα μιλάω και ξέρετε τι μου επιτρέπει να μιλάω ελεύθερα. Και όλο το παρελθόν μου και το Κόμμα των Δημοκρατών, το οποίο ούτως ή άλλως είναι ένα κόμμα το οποίο είμαστε 2 μηνών κόμμα και παρόλα αυτά έχουμε σταθεί απέναντι σε κάθε πάνελ, απέναντι σε κάθε συζήτηση, με πολύ συγκεκριμένες θέσεις. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω λοιπόν και το Πασόκ, όταν ήταν λοιπόν ο ευρωβουλευτής ο κύριος, ο πρόεδρος του Πασόκ τότε, τι είχε κάνει ο κύριος Ανδρουλάκης? Τι είχε κάνει? Δεν λέτε. Όχι, εντάξει, δεν λέτε. Είχε κάνει για ποιο θέμα? Πάνω στο κομμάτι της συμφωνίας των Πρεσπών. Και επίσης και μία δήλωση, θέλω να προσέχουμε λίγο πάρα πολύ και τις λέξεις μας, γιατί από εκεί όντως και εσείς οι δημοσιογράφοι ξέρετε ότι βγαίνει η πολιτική. Δήλωσε σήμερα ο κύριος Γεραπετρίτης. Ότι είπε μία λέξη και είπε αντιδράσαμε πολύ γρήγορα. Για μένα το μυστικό είναι να μην φτάνεις να έρχεσαι να πεις αντιδρώ, γιατί αντιδρώ σημαίνει ότι συνέβη κάτι το οποίο ενδεχομένως δεν είχα προνοήσει και χρειάζεται τώρα να αντιδράσω. Εκεί θέλω να μείνουμε. Δεν υπήρχε καμία προνόηση σε διάφορα θέματα όσο αφορά και την υπογραφή αυτή των Πρεσπών. Στα 32 το μήνυμά σας γιατί να επιλέξουμε στην κάλπη την Εμιλία Κακαβάνη και τους Δημοκράτες. 32 το μήνυμά σας. Κοιτώντας την καμερά σας. Ελάτε. Ωραία. Να επιλέξουμε την Εμιλία Κακαβάνη και τους Δημοκράτες γιατί αποτελούν μία πολύ σπουδαία σημαντική πρόταση στο χώρο του κέντρου. Ο σκοπός μας είναι να είμαστε Έλληνες στην Ενωμένη Ευρώπη και να διασφαλίσουμε ώστε η Ελλάδα ακριβώς να είναι ένας πρωταγωνιστής της εξελίξης της Ευρώπης και να μπορεί να κάνει τις κατάλληλες πιέσεις και ζυμώσεις και να στηρίζουμε πάντα τα ελληνικά θέματα. Δεν θα είμαστε ποτέ εναντίον της χώρας μας. Κύριε Τσουκαράκη, σε εσάς αλλάζει το ερώτημα γιατί δεν παίζουν ρόλο τα πρόσωπα. Έτσι, το ξέρετε αυτό πάρα πολύ καλά. Αλλά παίζουν οι πολιτικές. Γιατί Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος και κάποιον από τον υποψήφιο που θα εκτεθεί. Θα το έλεγα και εγώ. Έναν από τους 42 αγωνιστές υποψηφίους του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος για να δυναμώσει η φωνή του ελληνικού λαού και όλων των λαών της Ευρώπης εκεί που παίρνονται οι αποφάσεις, αλλά πολύ περισσότερο εκεί που ανατρέπονται αυτές οι αντιλαϊκές βάρβαρες εγκληματικές αποφάσεις σε βάρος των λαών στους δρόμους του αγώνα. Τρόμαξα.
Τα λέγατε αυτά στην ημερήσια διάταξη. Εντελώς. Σοβαρά. Εντελώς. Και στους στρατεύσιμους. Μπράβο. Εντελώς. Μπράβο. Λοιπόν, πάμε και τώρα στον κύριο Πετράκη. Ελάτε, κύριε Πετράκη. Γιατί Πασόκ και γιατί ένας συνδικαλιστής προερχόμενος από το χώρο της Διδασκαλικής Ομοσπονδίας? Το Πασόκ έχει αποδείξει όλα αυτά τα χρόνια που κυβέρνησε ότι με σοβαρή πολιτική και με σοβαρό σχεδιασμό μπορεί να φέρει επιτυχίες η χώρα. Αυτό το απέδειξε με την ένταξη της χώρας στην ΟΝΕ, με την ένταξη της Κύπρου και με πολύ μεγάλα επιτεύγματα για τα οποία απολαμβάνουμε και για τα οποία είμαστε περήφανοι. Εγώ καλώ τον κόσμο να στηρίξει πρώτα απ' όλα το κόμμα του Πασόκ. Έχει ένα ψηφοδέλτιο με 42 άξιους εκπροσώπους. Εάν κρίνει ότι και ένας εργαζόμενος, ο οποίος έχει τα χαρακτηριστικά τα δικά μου, δηλαδή προέρχεται από τα χαμηλά κοινωνικά στρώματα και βρίσκεται πιο κοντά στην κοινωνία σε πάρα πολλά ζητήματα και μου δώσει τη δυνατότητα, θα προσπαθήσω με όλες μου τις δυνάμεις να επιτελέσω το έργο μου, που είναι αυτό το οποίο είπατε πολύ σχηματικά και πολύ εύστοχα, φανέλα εθνικής Ελλάδος στην Ευρώπη. Σε κάθε περίπτωση το ταξίδι που έχουμε, που απολαμβάνω, είναι μια πολύ μεγάλη εμπειρία για μένα. Νίκο Στέφος, τον επίλογο σου. Λοιπόν, γιατί εμένα και γιατί η Νέα Δημοκρατία. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε πρώτα από τη Νέα Δημοκρατία και να πω ότι χρειάζεται να ψηφίσουμε. Καταρχάς, πρέπει να πάμε να ψηφίσουμε στους κάλπες. Αυτά ότι δεν με αφορά η Ευρώπη, ότι οι Βρυξέλλες είναι μακριά, είναι κάτι ξένο από μένα. Θεωρώ ότι είναι μια συζήτηση η οποία δεν μας αξίζει. Η Ευρώπη και οι ευρωεκλογές είναι ιδιαίτερα κρίσιμες και νομίζω ότι αφορά όχι μόνο τον ελληνικό λαό, αφορά όλους τους Ευρωπαίους πολίτες. Η Ευρώπη στα 40 τόσα χρόνια στην οποία είμαστε ενταγμένοι, από το 1981, υπήρξε η μάνα, θα έλεγα, της ελληνικής οικονομίας, μιας ευημερίας και ανάπτυξης πρωτοφανούς στην ελληνική ιστορία, που οφείλεται σχεδόν αποκλειστικά στη συμμετοχή μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Με μόνο τον εθνικό προϋπολογισμό και τον προϋπολογισμό της Ευρωκόστανας δεν θα υπήρχαν όλα αυτά τα έργα και όλη αυτή η ευημερία η οποία υπήρχε μέχρι σήμερα. Και γιατί, Νίκο Στέφο, δεν μου αρέσει να λέω, ξέρεις, πολλά λόγια για μένα. Είναι λίγο αμήχανη θέση μου. Το μόνο που θα μπορούσα να πω είναι ότι και με τις γνώσεις οι οποίες έχω πάνω στην Ευρώπη, τις σπουδές μου, τα μεταπτυχιακά μου πάνω στην ευρωπαϊκή ολοκλήρωση και γενικώς όλα αυτά τα οποία με ενδιαφέρουν όσον αφορά την ενιαία εξωτερική και αμυντική πολιτική, πιστεύω ότι μπορώ να συμβάλλω στην ολοκλήρωση της Ευρώπης. Λοιπόν, να ευχηθούμε επιτυχία σε όλους σας. Πραγματικά από καρδιάς να πάτε καλά στα ψηφοδέλτιά σας, να εκφράσετε τους Έλληνες πολίτες από όποιο μετερίζει και αν βρίσκεστε. Αυτό είναι το ωραίο της δημοκρατίας και είναι και πάρα πολύ γλυκό και ουσιαστικό. Το ξαναλέω. Είναι η δημοκρατική δική μας του ΦΕΚΙΑ, η οποία θα πέσει στις 9 μέχρι 9 Ιουνίου. Μέχρι τότε... Μου επιτρέπετε λίγο, επειδή είναι σημαντικό να το πω και εγώ στρατιωτικός. Δεν ακούστηκε και καλό και τους άλλους συνυποψήφιους. Ελευθερία στην Παλαιστίνη και να σταματήσει ο σφαγιασμός του Παλαιστινιακού λαού. Καλό μήνυμα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Αύριο η τελευταία μας εκπομπή όσον αφορά το δικό μου κομμάτι, 10 με 1 με την Ντόρα Κουτροκόη στον αέρα. Παρασκευή.